Είμαστε στην Κίνα, στην Guangzhou και ήρθαμε στο ένα μέρος όπου θέλουν να είναι όλοι, το μεγαλύτερο rap market όλου του κόσμου. Πάμε μέσα να δούμε τι μπορούμε να βρούμε και τι θα αγοράσουμε. Ένας πραγματικός λαβύρινθος στον οποίο θες να χαθείς. 8 όροφοι ατελείωτων καταστημάτων με ρέπλικα brands. Ο παράδεισος του καταναλωτή και η χαρά του καταστηματάρχη. Τραβούσε επιφυλακτικά πλάνα με το κινητό, καθώς δεν θέλουν να φανούν τα άτομα που δουλεύουν εκεί για ευνόητους λόγους. Παρ' όλα αυτά, κατάφερα να τραβήξω περισσότερο υλικό με την κάμερα που, αν θέλετε να το δείτε, θα ανέβει σε μεγαλύτερο βίντεο στο YouTube. Όπου εκεί πέρα θα σας δείξω sneakers που δεν έχετε δει ποτέ ξανά και σε εξωφρενικά χαμηλές τιμές. Όπως για παράδειγμα αυτό το custom Jordan 1 Chicago Off-White με τα διαμαντάκια ή κάτι ακόμα πιο περίεργο που είδα εκεί πέρα, τα μπελάκια από οποιοδήποτε brand μπορείς να φανταστείς. Οπότε πας και τα αγοράζεις από εκεί πέρα, κοτσάρεις και το ταμπελάκι και είσαι κύριος. Και αν νομίζετε ότι μόνο ρούχα και παπούτσια μπορείτε να βρείτε εκεί, κάνετε λάθος. Μπορείτε να βρείτε από παιχνιδάκια, φιγούρες, μάσκες, στολές και οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Εννοείται και λαμπούδι. Αυτά ήταν μονάχα λίγα από τα πράγματα που είδα εκεί πέρα. Αν θέλετε να δείτε όλη μου την εμπειρία, να μπείτε στο YouTube και να κάνετε καμπανάκι για να περιμένετε το βίντεο.